Πώς κάνετε αποποίηση ή διαγραφή θρησκεύματος στην Ελλάδα? Χρειάζεστε την αστυνομική σας ταυτότητα, πιστοποιητικό γέννησης και μια υπεύθυνη δήλωση που το συμπληρώνετε στο ληξιαρχείο. Το πιστοποιητικό γέννησης το παίρνετε από το ληξιαρχείο της περιοχής που γεννηθήκατε, εκεί που δηλωθήκατε πρώτη φορά δηλαδή. Στη δική μου περίπτωση αυτό ήταν στη Ρόδο. Οπότε το πρώτο πράγμα που έκανα ήταν να τηλεφωνήσω στο ληξίαρχο της Ρόδου. Του εξήγησα τι χρειάζομαι, ήταν πολύ ευγενικός, πολύ εξυπηρετικός και μου είπε να κλείσω ραντεβού στο ληξιαρχείο της περιοχής που κατοικώ, που νοικιάζω στην δική μου περίπτωση, και ότι θα το στείλει εκεί με φάξ. Έκλεισα λοιπόν ραντεβού. Αυτό ήταν και στα μέτρα της δεύτερης καραντίνας, αν δεν κάνω λάθος. Υπήρχαν σε ισχύ τα μέτρα. Έκλεισα ραντεβού στην περιοχή που νοικιάζω και την ημέρα που πήγα τους έδειξα την ταυτότητά μου. Το πιστοποιητικό γέννηση το έστειλε εκεί επί τόπου σε αυτούς ο ληξίαρχος από τη Ρόδο με φάξ και έγραψα μια υπεύθυνη δήλωση την οποία την σύνταξαν αυτοί και την υπέγραψα. Θα σας το δείξω στην οθόνη τι γράφει με τα περισσότερα στοιχεία σβησμένα βέβαια, τα δικά μου και τα δικά τους. Αλλά το κυρίως θέμα είναι το εξής. Σήμερα στις 2 Απριλίου του 2021 εμφανίστηκε το τέκνο. Ήτι, η Γαϊτανίδη Αφροδίτη, κάτοχος του δελτίου ταυτότητας αυτό, ΤΑΦΑ εκείνο, και δήλωσε ότι αποποιείται το χριστιανό ορθόδοξο δόγμα και δεν ανήκει πλέον σε κανένα θρήσκευμα. Έχει γεννηθεί αυτή την ημερομηνία στη Ρόδο, όπως προκύπτει από την αριθμό αυτό ληξιαρχική πράξη γέννησης ληξιαρχείου ΔΕ Ρόδου του Δήμου Ρόδου του νομού Δωδεκανήσου. Αν λοιπόν είστε άθεος ή άθρησκος ή για οποιοδήποτε λόγο θέλετε να κάνετε διαγραφή θρησκεύματος, σε μένα η διαδικασία δεν κράτησε πάνω από 10 λεπτά. Καλή τύχη!